είμαστε κι εμείς. Αυτή τη φορά θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σε αυτή την εκπομπή δεν θα έχουμε κοντά μας τη Μία. Θα έχουμε τον Άλεξ. Δεν θα είναι για πάντα, μόνο για μερικά επεισόδια. Οι υποχρεώσεις της καθημερινότητας είναι πολύ φορτωμένες αυτή την περίοδο και ο χρόνος που τους απομένει είναι δυστυχώς λιγοστός. Ο Άλεξ είναι ψηφιακός βοηθός. Το ξέρω ότι σε πολλούς δεν θα αρέσει, αλλά είμαστε σίγουροι ότι μπορείτε να κάνετε λίγη υπομονή. Δεν είναι μόνιμο. Ας ελπίζουμε ότι θα με δεκτούν και ότι θα με ανεκτούν εκείνοι που δεν θέλουν τις ψηφιακές φωνές. Μπορώ να το κατανοήσω. Δεν πειράζει. Για κάποιους θα είναι δοκιμασία αποδοχής και για άλλους υπομονής. Τι λες, ξεκινάμε για την πρώτη σου παρουσίαση? Ναι, είμαι έτοιμος. Καλώς ήρθατε στο Animas Plays. Είμαι ο Άλεξ και δίπλα μου είναι η Άννη. Και στην εκπομπή «Ο αόρατος συγκάτοικος», όπου παρέα εξερευνούμε τους ακρογωνιαίους λίθους του αόρατου κόσμου. Σήμερα περιηγητές στα μυστικά της ζωής είναι η Ευρυδίκη και ο Ιάκωβος. Μοιράζονται μαζί μας τις απίστευτες ιστορίες τους με τους δικούς τους αόρατους επισκέπτες. Η εκπομπή αυτή αναφέρεται σε ενήλικες και όχι σε παιδιά. Αν είσαι ανήλικος, σου προτείνω να κλείσεις αυτό το βίντεο και να δεις κάτι πιο προσιτό, απλό και όμορφο, ώστε να αποφύγουμε κι εμείς τις τύψεις από εφιάλτες που ενδέχεται να σου δημιουργηθούν. Οι υπόλοιποι καθίστε χαλαρά, ενώ εμείς θα διαβάσουμε τις δικές σας ιστορίες, ρίχνοντας φως όπου χρειάζεται. Μας επιτρέπετε και μπορούμε. Πάρτε όλα τα απαραίτητα και ετοιμαστείτε, γιατί ξεκινάμε την εξερεύνηση στα πεδία των ανθρώπινων εμπειριών, στα σημάδια που αφήνει η αθέατη πραγματικότητα μέσα στις ζωές μας. Η ιστορία του Ιάκωβου μιλάει για ένα ταξίδι μέσα στην πόλη της Αθήνας. Μια βραδιά γεμάτη από ενιγματικές συγκυρίες και συγκλονιστικά γεγονότα. Μήπως η πόλη κρύβει πιο βαθιά μυστικά από όσο φαντάζεστε? Με αφορμή τις γιορτινές μέρες που πέρασαν, η εμπειρία του Ιάκωβου θα σας παρασύρει σε ένα ταξίδι γεμάτο περιέργεια και λίγο φόβο. Καλησπέρα στην παρέα του Νάμα. Είμαι ο Ιάκωβος και έχω να σας διηγηθώ μια περίεργη ιστορία. Καλησπέρα Ιάκωβε. Χαίρομαστε πολύ που ήρθες στην παρέα μας. Ήταν βράδυ. Ήμουν παρέα με έναν παιδικό φίλο που είχαν εδώ καιρό. Ήμουν λίγες μέρες στην Αθήνα. Μόλις είχα ταξιδέψει από το νησί, θα περνούσαμε μαζί τις μέρες των Χριστουγέννων. Είχαμε πάει στο μολ για ψώνια και ξεχαστήκαμε με την ώρα. Έπρεπε να επιστρέψουμε στην Ανάβησο από το Μαρούσι και θα παίρναμε το τελευταίο τρένο. Η εμπειρία μου με τις συγκοινωνίες στην Αθήνα ήταν μηδενική, οπότε βασίστηκα σε αυτόν που υποτίθεται ότι ήξερε, αφού ήταν κάτοικος της πόλης. Όταν φτάσαμε στο μετρό, υπήρχε ένας και μοναδικός άνθρωπος που περίμενε στην στάση. Δεν θα τον ξεχάσω. Ήταν ψηλός, με γενιάδα, άκουγε μουσική ήσυχα μόνος του. Τον ρωτήσαμε για τα δρομολόγια. Μας είπε πως θα περάσει το τελευταίο προς Πειραιά σε λίγα λεπτά. Έπειτα, μας ρώτησε με την σειρά του «Πού πηγαίνουμε?» Το τρένο ήρθε. Μπήκαμε μέσα και οι τρεις. Λίγη ώρα αργότερα, ο φίλος μου φαινόταν ανήσυχος. Κοίταζε το κινητό του, σαν να έψαχνε κάτι. Τον ρώτησα αν όλα ήταν καλά και αν πηγαίναμε σωστά. Εκείνος με καθησύχασε πως όλα είναι εντάξει. Ο κύριος με την γενιάδα μας κοιτούσε σιωπηλά. Μερικές στάσεις μετά, ο φίλος μου ανακοίνωσε πως έπρεπε να κατέβουμε γιατί πάμε προς λάθος κατεύθυνση. Έτσι κατεβήκαμε στον σταθμό του Ταύρου. Ήμασταν μόνοι, στο σκοτάδι. Κανένας δεν φαινόταν να υπάρχει στον δρόμο. Ούτε κίνηση, ούτε αυτοκίνητο. Αρχίσαμε να περπατάμε. Ο δρόμος και η περιοχή ήταν άγνωστες για μένα. Η μπαταρία και στα δύο κινητά ήταν σχεδόν στο 0. Το ξέρω, ήταν βλακώδες, αλλά το δικό μου ήταν ήδη μισοπεθαμένο. Η μπαταρία του έπεφτε γρήγορα. Ο συνοδοιπόρος μου είχε ξεχάσει απλά να το φορτίσει. Ξαφνικά, η αίσθηση πως κάποιος μας παρακολουθεί έγινε έντονη. Κοίταξα πίσω, αλλά δεν υπήρχε κανένας. Λίγα λεπτά αργότερα, άρχισαν να ακούγονται βήματα. Δεν ήθελα να γυρίσω να κοιτάξω. Ο φόβος είχε αρχίσει ήδη να με πλημμύριζε. Με τις τόσες ιστορίες που είχα ακούσει για τα νύχτερινα περιστατικά στους δρόμους της Αθήνας. Μπορεί να ήταν και παιχνίδια της φαντασίας μου. Δεν το αρνούμε, αλλά όσο πήγαινε γινόταν ακόμα πιο περίεργο. Είπα στον φίλο μου ότι κάποιος μας ακολουθούσε. Εκείνος όμως δεν ακούγε βήματα, ούτε αισθανόταν διαφορετικά. Σταμάτησα
και γύρισα πίσω εδώ. Τα βήματα σταμάτησαν μαζί μου. Κανείς δεν ήταν εκεί. Το σημείο που στεκόμασταν ήταν ανοιχτό. Ο χώρος πίσω μας φαινόταν καθαρά. Ξεκινήσαμε να περπατάμε και τα βήματα αρχίσανε μαζί μας. Το σενάριο ήταν από μόνο του ήδη τραγικό και πρόκειτο να γίνει ακόμα χειρότερο. Ο φίλος μου είχε σκοπό να πάμε με τα πόδια στην Ανάβησο. Δεν είχαμε λεφτά και ήμασταν φορτωμένοι με ψώνια. Δεν είχα ιδέα γιατί η απόσταση μιλούσε. Όταν αργότερα το τσέκαρα στον χάρτη, φρίκαρα. Στις 2 το πρωί φτάσαμε στην Ομόνια. Κοιτούσα συνεχώς πίσω μου. Ήξερα ότι ήταν κάποιος εκεί, αλλά δεν μπορούσα να δω την μορφή του. Κοντά στην πλατεία της Ομόνιας, 2 αδύνατοι κακοντημένοι τύποι, με περίεργο περπάτημα, ερχόντουσαν απειλητικά πάνω μας. Κρατούσαν ένα μαύρο σακβουαγιάζ. Κοντοστάθηκα. Τα βήματα όμως, πίσω μου όχι, συνέχισαν να πλησιάζουν και να ακούγονται πιο δυνατά. Δεν ήξερα τι ήταν χειρότερο. Εκείνο που ερχόταν από πίσω ή εκείνοι που πλησίαζαν από μπροστά. Μου είχε κοπεί η ανάσα. Δεν τολμούσα να κάνω κανένα βήμα. Πίστεψα πως δεν πρόκειται να ξαναπάω στο χωριό μου. Αυτή ήταν η τελευταία μου βόλτα στην Αθήνα και τα τελευταία Χριστούγεννα που θα έκανα. Έκλεισα τα μάτια στιγμιαία λέγοντας «Σε παρακαλώ Θεέ μου λυπήσουμε» και πάτησα το κινητό μου. Ευχόμουν να ανοίξει. Η αδερφή μου έμενε κάπου κοντά. Θα μπορούσε να έρθει να μας πάρει. Αν ήμουν τυχερός και δεν κοιμόταν, γιατί ήταν ήδη αργά. Ήξερε πως θα πέρναγα τη νύχτα σε άλλο σπίτι. Άκουγα τα βήματα από πίσω να είναι πολύ κοντά. Μία αναπνοή από μένα. Το επόμενο θα έπεφτε πάνω μου. Έκλεισα τα μάτια και περίμενα το χτύπημα. Εκείνα όμως με προσπέρασαν αναπτύσσοντας ταχύτητα. Ένιωσα μόνο ένα δροσερό ρεύμα. Αυτοί που ήταν μπροστά άλλαξαν κατεύθυνση απότομα. Άρχισαν να τρέχουν στα καλά καθούμενα. Έπειτα τα βήματα σταμάτησαν. Δεν τα ξανάκουσα. Το κινητό μου άνοιξε με 1% ως μπαταρία. Πήρα την αδερφή μου. Το σήκωσε στο δεύτερο χτύπημα. Ήταν ξύπνια. Της είπα γρήγορα που βρισκόμαστε και ξεκίνησε να έρθει. Ο φίλος μου δεν είχε δει τίποτα, ούτε είχε ακούσει κάτι. Όταν φτάσαμε σπίτι, εκτός από το στόλισμα που μου έριξε για την περιοχή, για το αφόρτιστο κινητό και την κοροϊδία που άκουσα, για την σκέψη ότι θα πηγαίναμε με τα πόδια στην Ανάβησο από τον Ταύρο, μου είπε ότι κανονικά κοιμόταν. Ξύπνησε 10 λεπτά περίπου πριν την πάρω τηλέφωνο, γιατί νόμιζε πως άκουσε κάποιον να την φωνάζει. Την επόμενη μέρα, άκουσα στη στάση του λεωφορείου 2 γιαγιάδες να συζητάνε. Είχε γίνει ληστεία σε ψιλικατζίδικο στην περιοχή της Ομόνιας. Οι δράστες ήταν πολύ βίαιοι. Είχαν ξυλοκοπήσει άγρια την υπάλληλο και μαχαίρωσαν έναν περαστικό, ο οποίος μπήκε να την βοηθήσει. Ήταν κοντά στο σημείο που βρισκόμασταν. Οι ώρες ταιριάζαν με τις ώρες που ήμασταν εκεί. Ακόμα και σήμερα, πολλά χρόνια μετά, δεν ξέρω τι με ακολουθούσε, ούτε τι πραγματικά συνέβη εκείνο το βράδυ. Παραμένει περίεργο και κάθε φορά που το σκέφτομαι, ανατριχιάζω. Δεν ξέρω αν η φαντασία μου είναι ικανή να τρομοκρατήσει 2 λίστες. Αγαπητέ Ιάκωβε, είναι αυτό που λέμε Άγιο είχες. Όλο το ταξίδι που έκανες είναι περίεργο. Αυτό που σε ακολουθούσε ήταν κάποια οντότητα που σε προστατεύει. Μπορεί να είναι Άγιος, μπορεί και άγγελος. Το μόνο σίγουρο είναι ότι σε βοήθησε να λήξει αίσια όλη η περιπέτεια που είχες. Να είσαι καλά και να ανάψει ένα κεράκι για ευχαριστώ. Τίμησε εκείνον που σε προστάτευσε, επιστρέφοντάς του λίγο φως. Η Ευρυδίκη, κάνοντας ένα επαγγελματικό ταξίδι, φιλοξενήθηκε σε ένα σπίτι γεμάτο μνήμες. Μία οικία πλούσια σε μυστήρια και μία ιστορία που μιλάει από μόνη της. Γεια σας, με λένε Ευρυδίκη και ζω στην Πελοπόννησο. Θέλω να σας αφηγηθώ μια ιστορία που με στοιχειώνει ακόμα και σήμερα. Γεια σου Ευρυδίκη. Σε ευχαριστούμε για την ιστορία που έστειλες. Ήταν καλοκαίρι. Είχα ταξιδέψει στην Άξο για να εργαστώ στο άνοιγμα της σεζόν. Είχα συμφωνήσει με έναν γνωστό να με φιλοξενήσει και θα μοιραζόμασταν τα έξοδα. Ερχόταν φθηνότερα από ένα ενοικιαζόμενο δωμάτιο και θα είχα ησυχία. Θα αποκαλώ τον φίλο μου Λί για ευνόητους λόγους. Δεν θέλω να αναφέρω το πραγματικό του όνομα. Ο Λί ζούσε μόνο σε μια αρχοντική μονοκατοικία, 2 ώρες περίπου από την πόλη. Στο σπίτι αυτό κατοικούσε τα τελευταία 10 χρόνια. Το είχαν αγοράσει οι δικοί του, κόψε χρονιά από ένα κύριο. Ήθελε απλά να το δώσει
όσο να είναι για να φύγει στο εξωτερικό. Γνώριζα χρόνια τον Λί, αλλά δεν τον ήξερα πολύ καλά. Εμένε μακριά και οι επαφές μας ήταν μια φορά τον χρόνο. Ίσως δύο, κάποιες φορές που ερχόταν να δει τους δικούς του. Ήταν η πρώτη φορά που πήγαινα να μείνω σπίτι του. Πήρα όσα πράγματα χρειαζόμουν και έφυγα. Με το πλοίο θα έφτανα απόγευμα. Εκείνος θα ερχόταν να με πάρει από το λιμάνι. Θα σταματούσαμε για φαγητό και στο σούπερ μάρκετ πριν πάμε σπίτι. Το σκηνικό ήταν ιδανικό. Τίποτα δεν έδειχνε περίεργο. Έφτασα. Ακολουθήσαμε το πρόγραμμα που είχαμε φτιάξει. Φάγαμε. Μετά κάναμε μία βόλτα στην πόλη. Έπειτα πήγαμε στο σπίτι. Μέσα στην ανταλλαγή των νέων και τον ενθουσιασμό, ξεχάσαμε το σούπερ μάρκετ. Δεν υπήρχε τίποτα για πρωινό. Και το πιο βασικό, δεν είχε καθόλου νερό. Έτσι πρότεινε να με αφήσει στο σπίτι να τακτοποιηθώ στον ξενώνα. Εκείνος θα πήγαινε σε ένα κοντινό μίνι μάρκετ για τα βασικά. Και την επόμενη μέρα, που έπρεπε να πάω να δω το μαγαζί, με το οποίο είχα κλείσει συμφωνία, θα πηγαίναμε στο σούπερ μάρκετ για τα υπόλοιπα. Το πιο κοντινό μαγαζί ήταν μισή ώρα μακριά. Έτσι μου άφησε τα κλειδιά και έφυγε για το διπλανό χωριό, το οποίο ήταν 15 λεπτά από εμάς. Το βράδυ είχε γλυκιά αύρα και η πανσέλινος ήταν μαγευτική. Έτσι σκέφτηκα να αφήσω την βαλίτσα στο σαλόνι και να καθίσω στην αυλή, να απολαύσω τον νυχτερινό ουρανό. Ανοίγοντας την πόρτα και περνώντας τον χώρο, όλα άλλαξαν αυτόματα και απότομα. Άρχισα να έχω πόνους στο στήθος και να αισθάνομαι ασφυκτικά. Με έπιασε σφίξιμο στο στομάχι και με έλουσε κρύος υδρότας. Ένιωσα την καρδιά μου να γεμίζει με θλίψη και να ραγίζει σε χιλιάδες μικρά κομμάτια. Ήθελα να κλάψω, χωρίς να έχει συμβεί τίποτα απολύτως. Έμεινα για μισή ώρα κολλημένη στον τοίχο, δίπλα στην πόρτα της εισόδου, κοιτάζοντας το μισοσκόταδο του δωματίου μπροστά μου. Το φως από το φεγγάρι που έσκαγε από τις γρίλες των παραθύρων και μια σκιά κυρτωμένη που σερνόταν μέσα στο σαλόνι. Δεν μπόρεσα να κουνηθώ από το σημείο που στεκόμουν. Δεν μπορούσα να πιάσω ούτε το πόμολο να φύγω έξω. Ό,τι κι αν ήταν, με είχε ακινητοποιήσει και ένιωθα ανίκανη για να κάνω οποιαδήποτε κίνηση. Μισή ώρα μετά, ακούστηκε η μηχανή του αυτοκινήτου. Όλη είχε επιστρέψει με τα ψώνια. Άνοιξε την πόρτα, άναψε το φως και με βρήκε στην κάσα από πίσω, με την βαλίτσα μπροστά στα πόδια μου. Ήμουν παγωμένη, με πρισμένα μάτια από το κλάμα. Με ρώτησε αν είμαι καλά και εγώ. Του απάντησα με ερώτηση. Τι έχει συμβεί εδώ μέσα? Αταραχώς με πήρε από το χέρι, ξεφυσώντας και ψιθυρίζοντας. Αυτό ήταν όλο και με τρόμαξες. Καθίσαμε στον καναπέ και μου είπε όλη την ιστορία για τους πρώην ιδιοκτήτες του σπιτιού. Εκεί ζούσε ένα ζευγάρι ξένων. Ήταν τρελά ερωτευμένοι. Αγαπιούντουσαν παράφορα. Είχαν χτίσει το σπίτι μόνοι τους, με την πρόθεση να ζήσουν μόνιμα στο νησί. Ήταν όλο κατασκευασμένο στα μέτρα τους, για να βολεύονται οι ανάγκες του, τόσο τις προσωπικές όσο και οι επαγγελματικές. Ήταν και οι δύο καλλιτέχνες. Είχε ατέλεια και ένα πιάνο. Ήταν γεμάτο με πίνακες ζωγραφικής. 4 χρόνια μετά, αφού το σπίτι ετοιμάστηκε, η γυναίκα αρρώστησε με μια σπάνια μορφή ασθένειας που δεν είχε γιατριά και σιγά σιγά πέθανε από βασανιστικούς πόνους. Εκείνος έμεινε πίσω μόνος, να ζει μέσα στο φανταστικό τους δημιούργημα, κλαίγοντας για χρόνια, εντελώς απομονωμένος από όλους και από όλα, μέχρι που πέθανε από την ασιτεία. Άκουγα για όλο το βράδυ την θλιβερή τους ιστορία, μέχρι που χάραξε. Έμεινα στο σπίτι συνολικά 3 βράδια, μέχρι να βρω ένα δωμάτιο σε λογική τιμή. Όλοι δούλευε πολλές ώρες και ήμουν μόνη μου. Είχα απομονωθεί στον ξενώνα. Κάποια στιγμή, το πρώτο απόγευμα, άκουσα μια νοσταλγική μελωδία. Νόμιζα ότι όλοι είχε επιστρέψει και έπαιζε πιάνο. Αισθάνθηκα μια μικρή ανακούφιση, ότι δεν ήμουν μόνη και πήγα στο σαλόνι. Όταν έφτασα είδα το πιάνο να παίζει μόνο του. Κανείς δεν καθόταν στο σκάμπο. Πήγα πίσω στο δωμάτιο τρέχοντας. Όταν όλοι επέστρεψε, αργά το βράδυ, χτύπησε την πόρτα του δωματίου να δει πως ήμουν. Ήμουν τρομοκρατημένη. Προσπάθησε να με καθησυχάσει λέγοντας: «Κάποιες φορές συμβαίνει, αλλά γενικά δεν περιγράζει κανέναν». Δεν μπορούσα να χωνέψω την φυσικότητα που έδειχνε. Ήταν πολύ περίεργη. Την επόμενη και την μεθεπόμενη μέρα, ακουγόντουσαν βήματα. Κάποιος περπατούσε στον διάδρομο, από το σαλόνι στον ξενώνα και πάλι πίσω. Σταματούσε έξω από την πόρτα μου για λίγο και έπειτα έφευγε. Δεν βγήκα έξω. Όταν όλοι ήρθε, του ανακοίνωσα πως ήθελα το πρωί να φύγω. Την ώρα που θα πήγαινε στην δουλειά, να με πάρει μαζί του και να με αφήσει όπου μπορεί. Το πρωί ήμουν έτοιμη, με την βαλίτσα στο χέρι. Όλοι με πήγε μέχρι το μαγαζί που εργαζόταν. Απέναντι είχε νοικιαζόμενα δωμάτια. Τον ευχαρίστησα για την φιλοξενία και πήγα απέναντι. Νίκιασα το πρώτο δωμάτιο που μου έδωσαν. Έκανα μπάνιο και έπεσα για ύπνο.
Είχα περάσει 3 βράδια άυπνη με πόνους, σε ένα διπλό κρεβάτι. Στο κρεβάτι που πέθανε εκείνη η γυναίκα, είχα χάσει την δουλειά, γιατί δεν πήγα στο ραντεβού. Ήμουν κλεισμένη στο σπίτι. Είχαμε ελάχιστα χρήματα και βρισκόμουν σε ένα ξένο μέρος. Αποφάσισα να φύγω από το νησί και δεν ξαναπάτησα ποτέ εκεί. Επέστρεψα πίσω, στο πατρικό μου. Η απάντηση του Λι, σε μια συνομιλία μας καιρό μετά, στην ερώτηση πώς έμενε εκεί επί 10 ολόκληρα χρόνια, ήταν «Και τι να κάνω, έχω συνηθίσει». Αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή με μεταφυσική δραστηριότητα. Ωραία πάσα. Καταρχάς, ας ξεκαθαρίσουμε κάτι για να ξέρουμε τι λέμε. Τη διατύπωση μεταφυσική δραστηριότητα τη βλέπω πολύ συχνά σε σχολιασμούς, αλλά και σε ομάδες παραφυσικών ερευνών. Δεν υπάρχει μεταφυσική δραστηριότητα. Η μεταφυσική είναι φιλοσοφία. Η φιλοσοφία του θανάτου. Τι γίνεται μετά το φυσικό σώμα? Όταν πεθάνουμε, πού πάμε? Υπάρχει κάτι εκεί έξω? Πώς μπορεί να μοιάζει? Αυτό είναι η μεταφυσική. Η παραφυσική δραστηριότητα, την οποία συναντήσαμε στη συγκεκριμένη ιστορία, είναι ένα γεγονός το οποίο παραβιάζει τους νόμους της φυσικής. Και τώρα που είδαμε τη διαφορά, ας συνεχίσουμε με την ιστορία της Ευρυδίκης, η οποία μας αφηγήθηκε ένα περιστατικό πρόσβιων οντοτήτων. Και τι έχουμε πει για τις πρόσβιες οντότητες? Ότι δεν έχουν πρόθεση να βλάψουν. Δυστυχώς όμως, εκπέμπουν τα συναισθήματα τα οποία είχαν όταν έφυγαν και αυτό επηρεάζει το δικό μας ενεργειακό πεδίο. Γενικά, σπάνια υπάρχει παρέμβαση στην ύλη σε αυτή την κατηγορία. Ίσως να υπήρχε και κάτι άλλο εκεί, εκτός από εκείνες. Αλλά δεν μπορούμε να ξέρουμε εάν δεν βρεθούμε οι ίδιοι στο χώρο. Οι ιστορίες του Ιάκωβου και της Ευρυδίκης μας προτρέπουν να αναρωτηθούμε αν τελικά είμαστε μόνοι και αν η σκέψη έχει την δυναμική να δημιουργήσει μορφές. Ποια είναι η σχέση των Αγίων ή των Αγγέλων με την ασφαλειά μας? Μήπως ο κόσμος μας κρύβει μυστικά πιο βαθιά από ό,τι φαντάζεται η ανθρώπινη ματιά? Γράψτε την απάντησή σας κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ για την υποστήριξη και τα μηνύματα σας. Συνεχίστε να μας στέλνετε τις ιστορίες και τις εμπειρίες σας. Στο namaste.post@yahoo.com. Θυμηθείτε για τις ιστορίες παραφυσικής δραστηριότητας να γράφετε στο θέμα «Ο αόρατος συγκάτοικος». Μπορεί η δική σας ιστορία να είναι η επόμενη που θα αποκαλύψει ένα ακόμα μυστικό του αόρατου κόσμου και να δώσει δύναμη σε κάποιον που την έχει ανάγκη. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται οι υπενθυμίσεις του νέου υλικού που ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα γίνουμε εντελώς παράλογοι παρακάμπτοντας αριστοτεχνικά την πραγματικότητα. Να περνάτε υπέροχα, να έχετε φως, να αγαπάτε την ζωή και να κρατάτε το μυαλό σας ανοιχτό για νέες ιστορίες. Να έχετε μία όμορφη μέρα ή νύχτα. Γεια σας.